Στην πλατεία του χωριού να το πούμε. Απίστευτο. Για πάμε. Εδώ είναι η Μολάη, η έδρα του Δήμου Μοναβασιάς. Βρίσκονται στους πρόποδες του όρους Κουρκούλα. Είμαστε σε ένα πανοραμικό σημείο εδώ της Αγίας Παρασκευής που βλέπουμε την πόλη καθώς και την ομώνυμη πεδιάδα πίσω μας. Οι Μολάοι έχουν πληθυσμό πάνω από 5.000 κατοίκους, μόνιμους. Η απογραφή βέβαια έχει γύρω στους 3.000. Είναι μια σύγχρονη πόλη η οποία διαθέτει όλες τις υπηρεσίες που μπορεί να διαθέσει μια πόλη επαρχιακή, καθώς επίσης και πολλές βιομηχανίες. Η πόλη των Μολάων αλλά και το φαράγγι του Λάρνακα είναι συνυφασμένοι και με την Παρασκευή, την Αγία Παρασκευή, την εκκλησία, την πολιούχο της πόλης των Μολάων, αλλά και με το οχυρό καστράκι του, τον Παλιόπυργο. Το φαράγγι αυτό ονομάζεται Λάρνακα. Την ονομασία του την έχει πάρει από μια κοιλότητα, ένα βαθούλωμα, το οποίο βρισκόταν στην είσοδο περίπου του φαραγιού και συγκεντρωνόταν εκεί το νερό και έρχονταν οι κάτοικοι με τα ζώα τους και τα πότιζαν. Το φαράγγι του Λάρνακα διασχίζει την πόλη των Μολάων από την κορυφή του βουνού και φτάνει μέχρι τον κάμπο. Τώρα βέβαια, τα τελευταία χρόνια, φτάνει μέχρι την πλατεία των Μολάων. Έχει γίνει μια μεγάλη προσπάθεια να αναδειχθεί το φαράγγι και στον πολύ τον κόσμο και να το ξαναθυμηθούν και οι παλαιότεροι. Γιατί πάντα αυτός ο χώρος ήταν ένας χώρος περιπάτου, αναψυχής, παιχνίδι για τα παιδιά. Βέβαια, όπως βλέπετε, το νερό είναι λιγοστό. Οι κλιματικές αλλαγές μας φέρανε κάποιες αλλαγές και στην ποσότητα του νερού. Να φανταστείτε ότι παλαιότερα κινούσαν 11 νερόμενους. Το φαράγγι θυμίζεται για τα πολλά και για την πλούσια χλωρίδα του, για τα ενδυμικά φυτά του, το κυκλάμινο, το Πελοποννήσιουμ, το κυκλάμινο Πελοποννήσιουμ και άλλα, τα οποία υπάρχουν εδώ στην περιοχή και δεν υπάρχουν πουθενά αλλού. Εκείνο το οποίο προσφέρει το φαράγγι συμβάλλει σημαντικά στο κλίμα της περιοχής. Δημιουργεί συνθήκες ευνοϊκότερες και πιο ήπιους χειμώνες και πιο δροσερά καλοκαίρια. Το φαράγγι χωρίζεται σε 3 τμήματα. Τα 2 τμήματα δεν είναι, σε το πολύ 2 ώρες μπορείς να το διασχίσεις το πιο εύκολο που είναι. Αν κάποιος θέλει να ανέβει πάνω ψηλά στην κορυφή του βουνού, σε 6 ώρες μπορεί να το κάνει. Εκεί έχει και λίγο περιπέτεια.